την ευλογία μου κάνω διάλειμμα. Είμαι στο σπίτι κάποιου Ιγνάτιου. Λίγο παλαβός μου κάνει αυτός. Λέει ηθοποιός, είναι, δεν ξέρω, τα Χριστούγεννα δουλεύει ανιματέρ το λέει και κάνει εμένα. Κάνει εμένα, δεν με κάνει καλά νομίζω, αλλά τέλος πάντων ωραία το έχει φτιάξει εδώ. Αχ, να ξεκουραστώ, έχει ένα ωραίο χαλί κάτω εδώ. Η γιαγιά του στον αργαλιό το έχει φτιάξει, ωραίο είναι. Του φέρα τη μάχη. Λέει, το βλέπε μικρός, λέει, στην τηλεόραση και το είχε και σε παιχνίδι και μετά το χάρισε. Του το έβαλα εγώ εδώ κάτω από το δέντρο, έχει φτιάξει εδώ διάφορα ο φίλος. Δέντρα, ιστορίες, κούκλες, μπρουζλί έχει βάλει. Ένα χταρμά, είναι λίγο γενιά αυτός της Αλάνας. Παίζαν μπάλα στην Αλάνα. Αυτός μπαίνει στο Facebook και το κάνει και αυτό Αλάνα. Τέλος πάντων, αλλά μ' αρέσει το σπιτάκι του, θα ράξω λίγο εδώ. Έχω και το Ρούντολφ. Έχει πάει για σουβλάκια. Ο Ρούντολφ έχει γίνει πιο ευτραφής και από μένα. Παιδιά, άμα τον δείτε, πείτε του κάτι, θα φάμε τούμπα από τον ουρανό με το έλκυθρο. Αντί για χορταράκια και αυτά, τρώει σουβλάκια. Τέλος πάντων, αυτό είναι ένα βίντεο που κάνω τώρα εγώ εδώ. Θα σας πω δύο λόγια γιατί έχουμε προβλήματα. Πρέπει να μιλήσουμε. Φίλοι μου, εγώ... στο μεταξύ, φακό. Εμείς είμαστε οι πρώτοι μπουκαδόροι. Εγώ δηλαδή. Ναι. Άσε το άλλο που λέει τώρα, λέει... Θα σας τζιπάρουνε, λέει, στον εγκέφαλο. Εμένα δεν μου χρειάζεται τίποτα. Μπαίνω στον εγκέφαλό σας από μόνος μου. Μιλάμε, δηλαδή, ξέρω τι θέλετε και σας το φέρνω. Δεν σας το φέρνω, ωραία. Μην έχετε και παράπονα. Ας με σας το φέρνω. Και που λέτε, έχω και ένα σάκο μαζί εδώ και ρωτάνε, ας πούμε, τι κουβαλάω. Εντάξει, ρε παιδιά, κουβαλάω παιχνίδια, δεν λέω, αλλά κουβαλάω τίποτα και για μένα, έτσι, ας πούμε. Ράκι, το κατέβασα, δηλαδή, γιατί εντάξει παιδιά, όσο να είναι μεγαλώνω κι εγώ και ξέρεις λίγο Valentine's, Black Label, παρακαλώ να μου αφήνετε Black Label και όχι κουραμπιέδες, γιατί και το Valentine's καλό είναι λίγο, έχω ακριβά γούστη και κρασάκι και εδώ φτιάξα και ένα καφέ όμως, γιατί έχω δουλειά ακόμα και να αντέξω ρε παιδιά. Και που λέτε, εγώ ο Άγιος Βασίλης, ωραίο, ο Άγιος Βασίλης, εγώ ο αληθινός, γιατί είμαι αληθινός, γιατί αν με τσιμπήσεις στο χέρι, όπου και να με τσιμπήσεις πονάω. Και άρα αφού πονάω, άμα με τσιμπήσεις, είμαι αληθινός, το λέω και στα παιδάκια, τα τσιμπάω και αυτά και πονάνε και του λέω πονάς, ναι, άρα είσαι αληθινό κι εσύ, τα βάζω και τσιμπάν και εμένα, με τσιμπάν πονάω, άρα είμαι αληθινός κι εγώ, άρα αυτή η ιστορία τελειώνει, είμαι αληθινός, τέρμα και τελείωσε. Λοιπόν, και η άλλη απορία που με ενοχλεί είναι πως αυτά όλα δεν με βλέπουν όταν πάω τα δώρα, θα είμαι πιο γρήγορος και από τη σκιά μου. Αμέ. Εγώ και ο Λούκι Λουκ. Αυτός πυροβολεί πιο γρήγορα από τη σκιά του, ο άλλος ο Σλούκις Λουκ βάζει κάτι τρίποντα πιο γρήγορα από τη σκιά του, εγώ μοιράζω δώρα πιο γρήγορα από τη σκιά μου. Αλλά αυτό το βίντεο το κάνω γιατί πρέπει να μιλήσουμε. Εγώ που λέτε αγαπούσα πάρα πολύ από πολύ παλιά να έρχομαι στην Ελλάδα. Πήγαινα σε όλο τον κόσμο. Το άλλο μου με ρωτάτε τώρα που το θυμήθηκα, γιατί μιλάω ελληνικά. Βρε, δεν μιλάω ελληνικά. Εσείς ακούτε ελληνικά. Εγώ είμαι πνεύμα. Εντάξει, ωραία. Μιλάω μια γλώσσα δικιά μου, αλλά εσείς ακούτε ό,τι εσείς μπορείτε να καταλάβετε. Ελληνικά καταλαβαίνετε. Ελληνικά νομίζετε ότι μιλάω. Το λήξαμε και αυτό. Ωραία. Εγώ μιλάω αγιοβασιλίτικα. Και το άλλο. Ο Σάντα Κλάους είναι... Δεν ξέρω. Να είναι καλά το παλικάρι. Εγώ είμαι ο Άγιος Βασίλης. Εγώ μοίρασα την περιουσία μου στους φτωχούς, βρε. Γι' αυτό άγιασα, βρε. Με τρελαίνετε. Τα έβαλα τα φλουριά.
Μέσα στα ψωμιά είναι γνωστή η ιστορία μου. Μιλάτε στα παιδιά μπουρδες για κοκακόλες και ιστορίες. Με συγχύζετε τώρα, με συγχύζετε. Αβάλω τη μουσική. Ωραία το έχει εδώ το σπιτικό του αυτός. Μ' αρέσει, μ' αρέσει. Κάτσε, αυτό τι είναι? Έχει και CD. Όχι. Υπηρώτικα ακούει ο παγάς σας. Υπηρώτικα έχει. Λοιπόν, πρέπει να μιλήσουμε σοβαρά. Εγώ αγαπούσα την Ελλάδα, δηλαδή ειλικρινά, τα ξεπετούσα τα δώρα σε άλλες χώρες, στα γρήγορα να έρθω να μοιράσω Ελλάδα, η χώρα του γλεντιού, χούσταρα πολύ. Δηλαδή αν εξαιρέσω τον ξάδερφό μου τον Οβελίξ, γιατί υπάρχει μια συγγένεια μεταξύ μου και του Οβελίξ. Απ' τη Γαλατία, Οβελίξ, μην μου πείτε δεν ξέρετε τον Οβελίξ. Μοιάζουμε στις κοιλιές. Λοιπόν, αν εξαιρέσω αυτόν που αγαπώ πολύ να πηγαίνω σε αυτό το χωριό, μετά η Ελλάδα μ' άρεσε, ναι. Ερχόμουν εδώ και δεν ήθελα να φύγω. Αφού είχα έρθει κρυφά και Πάσχα και αποκριές και είχα φέρει δώρα. Αλλά μην το λέτε σε κανένα. Καλά, δεν με βλέπουν. Είπαμε και πιο γρήγορα από τη σκιά μου. Λοιπόν, μ' άρεσε εδώ. Ήταν η χώρα του γλεντιού, ρε. Πολύ γλέντιο εδώ, ρε εσύ. Δηλαδή τα μαγαζιά κάθε μέρα, τίγκα, καλά γενικά εδώ τίγκα. Εδώ πήραν πρωί, μεσημέρι, βράδυ, δουλεύανε. Έβλεπα οικοδόμους, ρε παιδιά, πάνε στην οικοδομή και έλεγα πώς δεν πέφτουνε, ρε, αφού είναι τύφλα. Αφού από το πρωί, ας πούμε, άνθρωποι αυτοί μες στον ήλιο δουλεύαν σαν σκυλιά, Αλλά η δουλειά και το γλέντι, Δηλαδή δουλειά, αλλά και το ουζάκι και ο μεζές. Και τέλος πάντων, ξέρεις τώρα, άμα και καμιά γειτόνιση και καμιά μοναξιά, ρίχναν και κάμερε. Τη συγγνώμη τώρα, έτσι είμαι και Άγιος, μην κολλαζόμαστε τώρα με τέτοια αυτά. Αλλά πολύ γλέντια. Η Ελλάδα ήταν η χώρα του γλεντιού. Και από το 2010, δηλαδή και παλιότερα, μην πω, αλλά από εκεί κάπου αρχίζει το πράγμα και χαλάει. Πρέπει να μιλήσουμε. Είναι πολύ σοβαρό. Πρέπει να μιλήσουμε, παιδιά. Πρέπει να μιλήσουμε γιατί. Λοιπόν. Μου χάλασε και το αυτό. Πρέπει να μιλήσουμε, βαράκι του κουδούνι του κινδύνου. Λοιπόν, από το 10 και μετά, καταρχήν, μωρέ, τι δώρα μου ζητάτε? Δηλαδή, με μουρλάνετε, μωρέ. Άλλοτε μου ζητάτε να σας πληρώσω, ας πούμε, το λογαριασμό της ΔΕΗ. Άλλοτε μου ζητάτε να σας πληρώσω το λογαριασμό της τραπέζης του δανείου που μετά το πήρε το φαντ και τώρα πρέπει να πληρώνω το φαντ. Εγώ δεν θέλω να σας φέρω δώρο εκεί πέρα, ένα αυτοκίνητο να σας το φέρω, ρε παιδιά, και αληθινό μεγάλο και μεγάλους. Τι μου ζητάτε τώρα, πάω εγώ στην τουβάλη μου, δηλαδή να πληρώνω δόση για το φαντ? Άλλοτε μου ζητάτε, τις προάλλες μου ζητάγατε να κάνω κάτι να μην υπογράψουν οι άλλοι μνημόνια, το πρώτο, το δεύτερο, το τρίτο, το τέταρτο, έχω μπερδευτεί. Μετά μου ζητάγατε, λέει, να μην υπογραφτεί μια συμφωνία το Πρεσπών, λέει, γιατί ήταν σχατοπροδοτική και πόσα λέγατε, υπονομεύει το αδιέρετο της χώρας και θα κάνει τα Βαλκάνια, θα έχουν κανένα πόλεμο ξανά και είναι ανιστόρητοι και είναι ύβρις και μωρέ, για δεν ξεκουνάτε και μόνοι σας λίγο, εγώ θα τα κάνω, μωρέ, γέρος άνθρωπος, ξέρεις πόσο αιώνων είμαι εγώ. Αχ, λοιπόν, τις προάλλες πάλι μου ζητάγατε το δημοψήφισμα που είχε γίνει και είχε γίνει, ας με το όχι ναι, να το ξανακάνω εγώ, να σας το φέρω δώρο, δηλαδή να γίνει ξανά, ας με όχι. Έγινε το όχι, ναι, να γίνει ξανά όχι από τον Άγιο Βασίλη. Μωρέ. Είστε πιο τρελά και από μένα, μωρέ. Μετά τι είχαμε, κάτι κλειδαμπαρώματα, είχατε και μια υποτίθεται πανδημία και σας μπολιάσανε και με το ζόρι, μωρέ. Κάτσατε και εσείς, ρε, και σας μπολιάσανε με το ζόρι. Με ένα πράγμα, ας πούμε. Εγώ εκεί στη Θεσσαλονίκη πήγαινα και θυμάμαι να έχει ένα νοσοκομείο Παπα-Νικολάου, αυτός και κάνει το τεστ ΠΑΠ και το έκανε δώρο στην ανθρωπότητα. Δεν έβγαλε λεφτά, ενώ αυτοί οι διαβόλοι που φτιάξαν τα εμβόλια δεν έχουν πει ακόμα η πατέντα τι έχει μέσα, ρε. Αυτοί κοιτάξαν να βγάλουν λεφτά, ρε. Και τώρα λέγονται πολλά ότι Κοσμάκης υποφέρει. Δεν ακούτε, δεν σκέφτεστε. Εμπιστευτήκατε αυτούς τους ανθρώπους και πήγατε και αυτό. Τώρα αυτοί οι άνθρωποι έχουν γεμίσει όλη την Ελλάδα. Αυτοί σαν αιμογεννήτρες και τρακάρουν και τα πουλιά. Παραλίγο να τρακάρω κι εγώ με το έλκυθρο, βρε, πάνω σαν αιμογεννήτρια, βρε. Παραλίγο, ρε, θα με μαζεύατε από κάτω, ρε. Πώς θα σας φέρω δώρα, γαμώτο. Συγγνώμη, Άγιε, Πανάγαθε, συγγνώμη. Γαμώτο, συγγνώμη, Πανάγαθε. Πώς θα σας φέρνω δώρα με αυτό? Έχετε κάψει τα δάση, έχετε κάψει τα πάντα. Μετά από αυτό το έγκλημα και αυτό το πράγμα στα Τέμπη, αυτή η άλλη αμαξοστοιχεία, τι κουβάλαγε, ρε παιδί μου, τι έφλεκτο και δεν. Αυτό το έχουν αυτοί σύστημα συνέχεια. Είναι οι αμαξοστοιχείες φάντασμα, βγάζουν κάποια λεφτά από αυτό και γίναν και φωνικά σε σχέση με αυτό, με αυτή την υπόθεση. Και ακόμα, ας πούμε, το έχουν κουκουλωμένο, το έχουν μπαζώσει το πράγμα. Τι χώρα, βρε, είστε, ρε! Και τώρα, βρε, σας σκοτώνουν τις κατσίκες και τις γελάδες και τα πρόβατα, βρε,
θα με μουρλάνετε, βρε. Και το ανέχεστε κι αυτό, βρε. Δηλαδή, εμβόλια για το άλλο ξέρανε, για τούτο δεν ξέρανε, βρε. Γιατί, βρε, για να σας ταΐζουν ακρίδες αύριο μεθαύριο, βρε. Για να καλύψουν το άλλο το σκάνδαλο του ΠΟΚΕΠΕ και ποιος είναι ο πραγματικός αριθμός προβάτων, αφού δηλώνανε πρόβατα άνθρωποι που δεν ήταν καν, ας πούμε, κτηνοτρόφοι και να βγάζουν λεφτά. Τι χώρα έχετε καταντήσει, ρε. Ρε, τι έχετε καταντήσει, ρε, συγκεντρωθείτε, καταρχήν συνεννοηθείτε, καταρχήν ενωθείτε. Δηλαδή, πώς έχετε καταντήσει έτσι οι Έλληνες, δηλαδή τα νεύρα μου, δηλαδή. Και κοίτα να δεις τώρα, είπα να κάνω λίγο δίαιτα, αλλά κολοκύθια, κοιλιά, γιατί ξέρετε, από τα νεύρα μου πίνω πιο πολύ, Και να τώρα βλέπεις τώρα η Βασίλης με τον Μπαλαντάινς, μέσα στη. Δεν είναι σωστό, το ξέρω, τι να κάνω κι εγώ. Με κολλάζετε, με νευριάζετε και τώρα εκεί το έχω μαζί. Καταλάβατε τι τραβάω και τα τσιγάρα μου και όλα μαζί τα κουβαλάω, γιατί μου ανεβάζετε και τρώω και πιο πολύ από τα νεύρα μου και ανεβάζω χολυστερίνη και δεν κάνω. Ευτυχώς είμαι Άγιος και με συγχωρεί ο Παράγαθος που έχω και εγώ τις αδυναμίες μου. Λοιπόν, για σοβαρευτείτε τώρα, δηλαδή σφάξανε πρόβατα, ακόμα και υγιέστατα, βρε, πριν λίγο πως ερχόμουν εδώ, βρε αθεόφοβη, ένα στενοφόρο τράκαρε πάνω σε μια κλούβα τορμάτ, βρε, μια κλούβα τορμάτ που δεν είχε αναμένα φώτα κάπου σε έναν δρόμο εκεί στην Εθνική, δεν θυμάμαι, γιατί αυτοί οι αγρότες κάνουν αυτό που κάνουν και καλά κάνουν οι άνθρωποι και θα έπρεπε όλοι να είστε έξω στους δρόμους. Ξυπνάτε, δεν ξυπνάτε με τίποτα, μωρέ, και τα μάτια εμποδίζουν τον κόσμο να περνάει και όχι οι αγρότες, και είχαν μια κλούβα τορμάτ, μωρέ, με κλειστά και τα φώτα, ας πούμε, στην Εθνική να κόβει, να κλείνει το δρόμο και τράκαρε, έπεσε πάνω του ασθενοφόρο, μωρέ, ξεφτύλα, ρε, ξεφτύλα, ρε. Καταλαβαίνετε τι πάει να πει ξεφτύλα, την έχετε ξεπεράσει. Δηλαδή η κατάντια σας δεν έχει αρχή, μέση και τέλος. Δεν έχετε ούτε να φάτε, ρε. Πανάκριβο σούπερ μάρκετ, ρε. Χαμηλότερους μισθούς στην Ευρώπη έχετε, ρε. Είστε πρώτη χώρα σε κατάθλιψη, βρε. Έχετε τη χειρότερη δημοσιογραφία στον πλανήτη, χωρίς ίχνος αντικειμενικής ενημέρωσης, βρε. Έχετε τη χειρότερη δικαιοσύνη. Ελέγχουν τα πάντα και την υγεία και το στρατό. Τίποτα! Δεν είστε λαός, ρε, είστε ακαμάτιδες, ρε. Εσείς πολεμήσατε το 40, πού σας, ρε. Δεν φαίνεται πουθενά, ρε. Κότες, στα 4 είστε. Αύριο μεθαύριο θα πούνε έχουμε άλλο ιό, θα περπατάτε στα 4. Και θα έχετε και τώρα χέρι πίσω στον ποπό και τώρα δάχτυλο μέσα. Ξέρετε που μέσα. Με κολλάζετε, Άγιο άνθρωπο. Συγγνώμη, Πανάγαθε. Την ευλογία μου να έχετε. Την ευλογία μου να έχετε, να τσακιστείτε, να ξυπνήσετε, να επαναστατήσετε, για να έχετε την ευλογία μου, γιατί αφάτε καμιά κατάρα, Τέλος πάντων, δεν κάνει να ορκιζόμαστε οι Άγιοι. Εδώ δεν κάνετε εσείς, Τα έχει πει, αλλά δεν τον ακούτε. Το ναι να είναι ναι και το όχι να είναι όχι, βρε, έχει πει. Και να αγαπάτε τον πλησίο σας όσοι αυτόν έχει πει, ρε. Δεν αγαπάτε κανέναν, ούτε το τομάρι σας δεν αγαπάτε. Δεν φτάνει που δεν ενώνεστε, γιατί δεν αγαπάτε τον άλλον. Είσαστε και βλάκες. Δεν αγαπάτε το τομάρι σας, γιατί αν νοιάζεσαι το τομάρι σου, βρε, πρέπει να νοιαστείς και τον άλλον, βρε, αφού ζεις σε εξάρτηση, βρε, βλάκα και με τον άλλον. Άρε μάνα, πυρώτικα, αυτός εδώ, Ιγνάτιος. Ωραίο σπιτικό, μ' αρέσει. Το έχει βάλει πολιτήριο, ρε. Το κυνηγάει ένα φαντ, ρε, το σπιτικό του. Κοίτα, ωραίο κλαρίνο που μου έχει σήμερα εδώ, με έχει φτιάξει το δικό σου. Αχ, ύψιστε. Λοιπόν. Κάτσε. Περίμενε. Θα βρω και καμιά άλλη μουσική να χορέψω και λίγο. Χουστάρετε. Λοιπόν. Γιατί μου κάνετε και παράπονα ότι δεν χορεύω, γιατί ξέρετε ότι εγώ αγαπώ. Πού το ξέρετε ότι αγαπώ το χώρο, ρε. Και τα αγριογούρινα, σας το είπε ο Βελίξ για τα αγριογούρινα, τρομάρα του. Ο άλλος ο Τσιλιπίθρας ο Αστερίξ ζηλεύει, μωρέ, αυτός δεν έπεσε μικρό στην κολυμπήθρα και ζηλεύει. Λοιπόν, θέλω να ξυπνήσετε, πρέπει να ενωθείτε, να γίνετε ένα. Μια γροθιά και του χρόνου που θα έρθω να δω να μην πεινάτε, έτσι, τα νεύρα μου, μην ξαναδώ αυτό το σκηνικό, ας πούμε, εντάξει, και να μου ζητάτε, ας με δώρο, να πληρώνω τη ΔΕΗ, να πληρώνω την ΕΙΔΑΠ, να πληρώνω το... Έχετε, μωρέ, τρομάρα μου, ακόμα αυτό το, πώς το λένε, μωρέ, για το σπίτι πληρώνω, ξέχασα και πώς το λένε, Παναγία μου, ένφια, πληρώνετε ακόμα ένφια. Τι να πω, ρε, εσύ, τι να πω. Κάτσε, συγγνώμη, Παναγάθε. Μπορώ λίγο να κουμπίσω. Ω, Παναγιά μου, στην ηλικία μου. Έλα, δικέ μου.
Έχετε τους λεβέντικους χορούς να μου χαθείτε. Το ζεϊμπέκικο το χορεύανε πάνω στους νεκρούς βρε, στους πολέμους. Και έπρεπε να μην πάταν τα πτώματα βρε, γι' αυτό πάνε έτσι. Δεν πάνε επειδή είναι μεθυσμένοι. Τα νεύρα μου, συγγνώμη που ανέβαθε. Ξανά έρθω και να σας ξαναδώ έτσι, δεν σας αφήνω τίποτα. Και όχι κουραμπιέδες, Black Label. Χρόνια πολλά! Κάτσε να χορέψω λίγο ακόμα. Την ευλογία μου. Την ευλογία μου, ρε. Άιντε. Άιντε. Καλή επανάσταση, άιντε.